Λοιπόν, λέγομαι Χαράλαμπος Γρούπας του Σωτήρη, κατάγομαι από το Αίγιο Αχαΐας, από την Αιγιάλια, εφήτησα στο Πανεπιστήμιο Αθηνών στη Φιλοσοφική Σχολή τμήμα Ιστορίας. Κατά τη διάρκεια της κατοχής ανέβηκα στο βουνό, εντάχθηκα στους μαυροσκούφιδες του Άρη Βελουχιώτη. Τον Άρη Βελουχιώτη τον ξέρω πάρα πολύ καλά, ήμουνα κοντά του, πολύ σφιχτός, διότι ήμουνα ο άνθρωπος που κρατούσα γενικά την αλληλογραφία του τμήματος του Γενικού Στρατηγείου του Ελλάς, στο οποίο ηγείται ο Άρης Βελουχιώτης. Ήμουνα κρυπτογράφος και αποκρυπτογράφος. Μετά την παράδοση των όπλων από τον Ελλάς κυνηγήθηκα όπως διώχθηκαν πολλοί αγωνιστές, συνελήφθη, καταδικάστηκα σε θάνατο από τα δικαστήρια της σκοπιμότητας τότε και δεν εκτελέστηκα όπως και αρκετοί άλλοι ύστερα από την επέμβαση του ΟΗΕ και της Σοβιετικής Ένωσης. Σαν να τσάγαλινο τείχος που αλήγει στο ορμάι στα πεδία των τίμιων μαχών, με αρχηγούς Αμαρινιώτη το Σαράφι και τον Άρη που είναι οι μάνες του λαϊκού στρατού. Με αρχηγούς Αμαρινιώτη το Σαράφι και τον Άρη που είναι οι μάνες του λαϊκού στρατού. Δίχως τάγκς, αεροπλάνα, μόνο όλμους πολυβόλα και ψυχή σαν του λαϊκού στρατού. Καθοδήγηση λαμπρή του αρχηγού μας Βελουχιώτη ξεψυχάει ο αγγυλωτός του φασισμού. Καθοδήγηση λαμπρή του αρχηγού μας Βελουχιώτη ξεψυχάει ο αγγυλωτός του φασισμού. Μα η ώρα μας ήρθε και σαν θύελα ξεσπάει στον αγώνα η παγκόσμια εργατιά. Μια φωνή αντυχεί στον αέρα πέρα ως πέρα, με επανάσταση θα διώξουμε τη σκλαβιά. Μια φωνή αντυχεί στον αέρα πέρα ως πέρα, με επανάσταση θα διώξουμε τη σκλαβιά. Ο αέρας που μου γκρίζει τη σημαία κυματίζει, τη βαμμένη μες στο αίμα του λαού. Κατακόκκινη τη νίκη μας, αγγέλη του λαού μας, με ένα ζήτο γύρω γύρω από παντού. Κατακόκκινη τη νίκη μας, αγγέλη του λαού μας, με ένα ζήτο γύρω γύρω από παντού. Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είστε συντονισμένοι στο Κόκκινο, στο δοκιμαζόμενο και αγωνιζόμενο Κόκκινο. Είμαι ο Αλέξης Βάκης και σύμφωνα με το πρόγραμμα του σταθμού θα είμαι για τις 2 επόμενες ώρες στην παρέα σας, όπως συμβαίνει κάθε Σάββατο ή Κυριακή. Είναι μια διαδικασία που επαναλαμβάνεται αυτή την ώρα και σε αυτή τη συχνότητα κάθε Σάββατο και Κυριακή. Σήμερα με την Σοφία Ξερικού που ρυθμίζει τον ήχο, αλλά εκτάκτος και με την Μαριάνθη Πατσελή που είναι επί της τηλεφωνικής επικοινωνίας
και υποδέχεται τις κλήσεις που έρχονται στο 210-321-7777. Ήρθε και ο καλεσμένος μου, ο εδώ καλεσμένος μου, και πήγε η καρδιά μου στη θέση της. Αλλά πριν φτάσουμε στο προκείμενο που λένε, να σας βάλω εγώ στα εισαγωγικά του πράγματος. Ακούσαμε μια φωνή ενός ανθρώπου που δεν βρίσκεται πια στη ζωή, ο οποίος είπε μόνος του 2 λόγια για τον εαυτό του. Είπε ότι ονομάζεται Χαράλαμπος Ρούπας, ότι υπήρξε μαυροσκούφης του Ελλάς, ότι ήταν ένας εκ των εξαπορρίτων του πρωτοκαπετάνιου Άρη Βελουχιώτη και εξαιτίας αυτής της δράσης τιμωρήθηκε, επιβραβεύτηκε από το μεταπελευθερωτικό ελληνικό κράτος με την καταδίκη του σε θάνατο, με 18 χρόνια φυλακής και με διάφορες άλλες ταλαιπωρίες, με την παραπλάνησή του στις ελληνικές φυλακές κλπ. Ο Χαράλαμπος Ρούπας, ο Λάμπης Ρούπας, που πέθανε πριν από λίγα χρόνια, πλήρης ημερών που λένε, ήταν ο τελευταίος επιζών μαυροσκούφης γύρω από τον Άρη και βρέθηκε το αρχείο του στις μέρες μας, το οποίο έπεσε στα χέρια του Δημήτρη Δαμασκηνού. Ο Δημήτρης Δαμασκηνός είναι ένας ερευνητής της υπόθεσης της Εθνικής Αντίστασης, πτυχιούχος της φιλοσοφικής, δεν δουλεύει σαν ιστορικός, αλλά είναι καθηγητής στη μέση εκπαίδευση, είναι στα Χανιά μόνιμα, έχει υπογράψει θαυμάσιες μονογραφίες, πρόχειρα θυμάμαι το βιβλίο για τη Γάβδο και επίσης το επίσης εξαίρετο βιβλίο για τις φυλακές του Ιτζεδίν. Ο Δημήτρης Δαμασκηνός λοιπόν επεξεργάστηκε το ανέκδοτο αρχείο του Χαράλαμπου Ρούπα, τυπογραφικά το επεξεργάστηκε ο αγαπημένος φίλος, οικογενειακά φίλος, ο Πέτρος Κουλουφάκος, ο γιος του Κώστα Κουλουφάκου. Έχουμε μακρά ιστορία εμείς οι Βακαίοι με τους Κουλουφακαίους και ήταν μια θαυμάσια ευκαιρία να μιλήσουμε για αυτό το βιβλίο και να μιλήσουμε για αυτόν τον άνθρωπο. Να χαιρετήσω πριν απ' όλα τον Πέτρο που ήρθε ασμένον και ιδρωμένος, γιατί περπάταγε μέσα στο κέντρο της Αθήνας. Γεια σου Πέτρο, καλώς μας ήρθες. Γεια σου Αλέξη, καλώς σας βρήκα όλους σας και βεβαίως άκουσα τα πάρα πολύ ωραία λόγια που είπες για τον εξαίρετο αυτόν άνθρωπο, τον Μπάμπη το Ρούπα. Ο Μπάμπης ο Ρούπας. Μου δίνεις και το καλώδιό σου, ναι, για να μπορέσω να σε συνδέσω, βεβαίως, για να ξέρουμε πού ακούς και να ακούς κανονικά. Ακούς κανονικά τώρα? Πολύ ωραία. Θα το διορθώσαμε και αυτό. Ναι. Λοιπόν, ο Μπάμπης ο Ρούπας, όπως είπε και ο ίδιος νωρίτερα, ακούσατε τη φωνή του, καταγότανε από την Αιγιάλεια. Μάλιστα η καταγωγή ήταν από το χωριό Τράπεζα, λίγο έξω από την Αιγιάλεια. Παραθαλάσσιο χωριό. Ναι, σχετικά υπήρχε η Άνω Τράπεζα και υπήρχε και το παραθαλάσσιο μέρος της. Έτσι. Λοιπόν, από ένα σπίτι που ήταν ο πατέρας του ένας διανοούμενος άνθρωπος, και όχι μόνο διανοούμενος και προοδευτικός πάρα πολύ, αλλά αυτό ήταν αποτέλεσμα να μπορέσουν να τον διώξουν γρήγορα από τη ζωή. Μάλιστα. Και σε μικρή ηλικία μεταφέρθηκε στο κέντρο, ας πούμε, της επαρχίας Αιγιαλίας, στο Αίγυπτο. Να βάλουμε εδώ την άνω τελεία. Να χαιρετήσουμε και τον Δημήτρη Δαμασκηνό που τον έχουμε στην τηλεφωνική γραμμή. Βεβαίως, έτσι. Λοιπόν, Δημήτρη, έχω όλα τα θάρρετα να μιλάμε στον ελληνικό πια. Βέβαια, Αλέξη, καλησπέρα και σε σένα και στον Πέτρο. Καλησπέρα, Δημήτρη. Από τα Χανιά. Λοιπόν, άλλο ένα υπέροχο βιβλίο που έβαλες και εσύ το χεράκι σου και ο Πέτρος. Έτσι, αυτά τα βιβλία τα κυνηγάμε με το ντουφέκι για να τα παρουσιάσουμε, για να τα προτείνουμε και στους ακροατές μας εδώ στο Κόκκινο, που ξέρουμε ότι τα αγαπάνε αυτά τα θέματα. Αισθάνομαι συγκίνηση και περηφάνεια που η Ασπασία, η σύντροφος του Χαράλαμπου του Ρούπα, αυτού του σπουδαίου αγωνιστή της Αντίστασης, μου εμπιστεύτηκε το αρχείο το οποίο είχε. Έκανα μια προσπάθεια, νομίζω τίμια, να το οργανώσω με έναν τρόπο κατανοητό, να είναι προσιτό σε έναν αναγνώστη. Είναι αερότερης ηλικίας που δεν έχει τις εμπειρίες αυτής της δρακογενιάς που πέρασε από τη φωτιά και το σίδερο, για να μεταλαμπαδευτούν και οι αξίες για τις οποίες
αγωνίστηκαν όλοι αυτοί οι ήρωες της εθνικής αντίστασης και της πάλης για την κοινωνική δικαιοσύνη στον τόπο μας. Έτσι ακριβώς. Προσπάθησα με εντιμότητα να το κάνω αυτό και πιστεύω ότι το αποτέλεσμα θα αρέσει και στην Ασπασία και στην κόρη του Χαράλαμπου του Ρούπα, την Βάνη, και σε όλους όσοι συμμετείχαν, και στον Πέτρο βέβαια που έκανε την τυπογραφική επιμέλεια. Η παλιά καραβάνα στα τυπογραφικά ο Πέτρος, από την εποχή του Διογέννη κιόλας. Βέβαια, μεγάλη ανεκτήμητη εμπειρία σε αυτά τα ζητήματα. Νομίζω όμως ότι καλύτερα να ακολουθήσει το βιβλίο το δρόμο του. Ωραία. Να συναντήσει δηλαδή το αναγνωστικό κοινό και αυτό να πει τις παρατηρήσεις του. Ωραία. Να πούμε ότι το βιβλίο έχει έναν κέριο τίτλο, «Πιστός στο μαύρο σκούφο μέχρι τέλους. Χαράλαμπος Ρούπας». Σωστά, και κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Παρασκήνιο, τις εκδόσεις του Άγγελου του Σιδεράτου. Όχι, του Σπύρου του Μαρίνη. Άλλαξε το ιδιοκτησιακό στο Παρασκήνιο. Όχι, αυτό είναι προσκήνιο του Άγγελου του Σιδεράτου. Ναι. Έχω μπερδέψει τις δύο σχεδόν ομόιχες λέξεις. Πάντως και οι δύο εκδοτικοί οίκοι είναι στην εδώ περιοχή της αριστεράς και βγάζουν τέτοια βιβλία που τα θυμόμαστε. Λοιπόν, άρχισε ο Πέτρος να μας λέει τα βιογραφικά του Λάμπη, του Χαράλαμπου Ρούπα. Μας είπε λοιπόν ότι γεννήθηκε στην τράπεζα της Αιγιάλειας, ότι ο πατέρας του διώχθηκε, ότι αναγκάστηκε να μετακομίσει στο Αίγυο για περισσότερη ασφάλεια και σιγουριά. Και όχι, επειδή ήδη τον πατέρα του, ο πατέρας του είχε φύγει, πέθανε από τις διώξεις και τα λοιπά. Άρα αναγκάστηκε η μητέρα του να πάρει τον μικρό Χαράλαμπο και να μετακομίσουν μέσα στο Αίγυο, στην πόλη του Αιγείου. Για να μην τους φάνε λάχανο ή οποιοδήποτε. Η παρακρατική της εποχής, μάλιστα. Μην ξεχνάμε ότι είναι η περίοδος του Μεσοπολέμου. Μάλιστα. Που δεν είναι και τόσο ρόδινα τα πράγματα για την επαρχία. Σύμφωνοι. Ο Χαράλαμπος Ρούπας γεννήθηκε, και με διορθώνεται αν κάπου κάνω λάθος, το 1924. 25 Ιανουαρίου, 25 του Γενάρη. Που σημαίνει ότι ο πόλεμος τον πιάνει στα 16 του, μαθητής στην τελευταία τάξη του οκταταξίου γυμνασίου, και μετά από την ολοκλήρωση των γυμνασιακών του σπουδών έρχεται στην Αθήνα. Οι οποίες όμως, με συγχωρείς Αλέξη, οι οποίες γυμνασιακές του σπουδές είχαν πολύ μεγάλα προβλήματα. Επειδή ο ίδιος ήταν πάρα πολύ προοδευτικός και είχαν συστήσει ήδη αντιαιωνικές, είχαν σχηματίσει αντιμεταξικούς πυρήνες στο γυμνάσιο του Αιγείου, τον αποβάλανε διαπαντός από τα γυμνάσια του Αιγείου και αναγκάστηκε να πάει στην Ακράτα να περαιώσει τις γυμνασιακές του σπουδές. Με τεμποδίων, ας πούμε. Βεβαίως. Και αμέσως μετά εγγραφή στη φιλοσοφική σχολή εδώ στο Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο, στο τμήμα Ιστορίας. Είναι σωστά όλα αυτά, έτσι Δημήτρη? Ναι, είναι σωστά. Πρόκειται για ένα μορφωμένο άνθρωπο, ο οποίος διέκοψε βέβαια τις σπουδές του λόγω των περιπετειών της κατοχής, όλης αυτής της μεγάλης αναστάτωσης που συνέβη, που στρατεύτηκε στην ΕΠΟΝ κατά τη διάρκεια των φοιτητικών του χρόνων και πρόσφερε πολλά, όχι μόνο στην Αιγιάλη αλλά και στην Πελοπόννησο και γενικότερα στον αγώνα για την εθνική ανεξαρτησία και τη λαϊκή δημοκρατία στον τόπο μας. Είναι γνωστό ότι μόλις διαπεραιώθηκε ο Άρης Βελουχιώτης μετά τη διάλυση του 542 πράγματος του Ψαρού στην Πελοπόννησο, γιατί τελούσε υποδυσμένεια. Δεν έφταιγε ο Άρης γι' αυτό. Είναι βεβαιωμένο ότι δεν ήταν με δική του ευθύνη και πρωτοβουλία η εκτέλεση του Ψαρού. Ξέρουμε ότι την έκανε ο Ζούλας την δουλειά. Ναι. Αλλά ας μην μείνουμε εκεί. Ας πάμε στον Άρη στην Πελοπόννησο και την γνωριμία του με τον Λάμπη Ρούπα. Ναι. Εν πάση περιπτώσει ζήτησε ένα νεαρό παιδί, μορφωμένο, για να μπορέσει να παίξει αυτό το ρόλο του κρυπτογράφου και αποκρυπτογράφου στο στρατηγείο του, και βρήκε στο πρόσωπο του Χαράλαμπου του Ρούπα έναν αφοσιωμένο αγωνιστή,
με τον οποίο ανέπτυξε και προσωπικούς δεσμούς, φιλικούς μπορούμε να τους πούμε. Ο Λάμπης ο Ρούπας αγάπησε τον αρχηγό του Ελλάς, αυτή τη θηλυκή μορφή, τον πρωτοκαπετάνιο. Και ποιος δεν αγάπησε τον Άριο από αυτούς που τον γνώρισαν τότε, βέβαια, έτσι? Ο οποίος σωστά είχε εντοπίσει τη λύση του προβλήματος. Πέρα από το ζήτημα του φασισμού υπάρχει και το ζήτημα της αγγλικής παρουσίας, δηλαδή αυτό που θα λέγαμε με πολιτικούς όρους του αγγλικού ιμπεριαλισμού, ας πούμε. Δηλαδή δεν φτάνει μόνο η απελευθέρωση, τι θα γίνει μετά είναι το ζήτημα, και αυτό είναι το κλειδί. Και σε αυτό η αριστερά είχε λίγο θολή άποψη. Και λόγω της θολής άποψης που είχε ο σοβιετικός παράγωνα, αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Ακριβώς. Πριν φτάσουμε όμως εκεί, θέλω να μείνω σε αυτό το καταπληκτικό γεγονός της πρώτης συνάντησης του 20χρονου Λάμπη Ρούπα στην Αράχοβα, την Αράχοβα της Πελοποννήσου δηλαδή. Ναι, της Αιγιάλειας. Που καλείται να παρουσιαστεί στον Άρη που τον έχει ζητήσει. Έχει ζητήσει δηλαδή ένα μορφωμένο παλικάρι. Έχει ζητήσει στην αρχή έναν στενογράφο για να μπορεί να κρατάει την αλληλογραφία. Αλλά πέρα από στενογράφος, ο Μπάμπης ο Ρούπας ήταν οξυδερκής, γιατί είχε μάθει ήδη κρυπτογραφία. Μάλιστα. Και όταν τον ανέφερε αυτό το πράγμα στον Άρη τον Βελουχιώτη, που εδώ θέλω να πω ότι τον γνώρισε με έναν παράδοξο τρόπο. Ο Άρης ο Βελουχιώτης, αναζητώντας ο Ρούπας τον Άρη Βελουχιώτη, που είναι ο αρχηγός, να πάω, του δείξανε ένα σπίτι. Πραγματικά ανεβαίνει στο ανόη του σπιτιού, όπου βρίσκονται δύο άτομα. Ο ένας είναι καλοσιδερωμένος, ατσάκιγος, γυαλισμένες μπότες, ας πούμε. Του κουτιού, ναι. Ναι, του κουτιού. Και αποτείνεται σε αυτόν ο Μπάμπης ο Ρούπας. Και του λέει, καπετάνια, είμαι αυτός που ζητήσατε. Και ο άνθρωπος τον οποίο αποτάθηκε ο Ρούπας του λέει, δεν είμαι εγώ, ο αρχηγός είναι εκείνος. Και δείχνει τον Άρη τον Βελουχιώτη, ο οποίος ήταν χωρίς, με σκονισμένα τα ρούχα του, οι αρβίλες του δεν ήταν γυαλισμένες, αλλά ήταν εντυπωσιακός. Και σκύβει ο Μπάμπης και του λέει, με συγχωρείς πάρα πολύ καπετάνι, και πάει να του φιλήσει το χέρι. Και ο Άρης ο Βελουχιώτης δεν τον δέχτηκε, του λέει, σήκα πάνω ρε, εμείς είμαστε άντρες, δεν έχουμε χειροφιλήματα εδώ. Και πες μου σε παρακαλώ, γιατί ήρθες εδώ πέρα? Λέει, έτσι και έτσι, με στείλανε για στενογράφο και λοιπά. Του έκανε κάποιες ερωτήσεις ο Άρης ο Βελουχιώτης, και όταν είδε ότι ήταν κάτοχος των σωστών απαντήσεων ο Μπάμπης, του λέει, από εδώ και πέρα θα είσαι μαζί μου. Και ζήτησε και του φέρανε έναν μαύρο σκούφο που του τον φόρεσε ο ίδιος ο Άρης ο Βελουχιώτης. Ωραία. Και εδώ θέλω να μπούμε στο ζουμί που λένε. Τι ήταν αυτός ο μαύρος σκούφος και το σώμα στο οποίο αντιστοιχούσε στους μαυροσκούφιδες, τι σχέση είχαν με τον Ελλάς και τι σχέση είχαν με τον Άρη Βελουχιώτη? Δημήτρη, διαφώτισέ μας σε σχέση με αυτό. Δημήτρη Δαμασκηνέ δηλαδή. Ναι. Αυτό που συνέβη είναι ότι ένα σύμβολο δοσυλλογισμού μετατράπηκε σε σύμβολο αντίστασης, λόγω του ότι μια ομάδα συνεργατών των Γερμανών στην περιοχή της Θεσσαλίας, αν δεν απατώμε, φορούσε αυτούς τους μαύρους σκούφους, τους οποίους εν πάση περιπτώσει τους είχε σαν έμβλημα σήμα. Δυνάμεις του Ελλάς βέβαια διέλυσαν αυτό το συνεργατικό ποδοτικό τμήμα των συνεργατών των Γερμανών, των Ιταλών, και από τότε ο μαύρος σκούφος έγινε σύμβολο αντίστασης και ήταν το σύμβολο της προσωπικής φρουράς του Άρη Βελουχιώτη, της ομάδας δηλαδή της ταινίας που είχε γύρω στο αρχηγείο του, στο γενικό στρατηγείο του Ελλάς. Επομένως δηλαδή πολύ λίγοι αγωνιστές με έναν τρόπο ήταν αυτοί που τιμήθηκαν με το να τον έχουν, να τον φέρουν. Ένα επίλεκτο σώμα, σαν να λέμε, και διαλεγμένοι ένας προς ένας από τον ίδιο τον πρωτοκαπετάνιο. Ένας ουλαμός, όπως λεγόταν, ούτε καν λόγος, ούτε ύλη, διότι ήταν όλοι τους με άλογα, ήταν 40 τον αριθμό, έτσι. Λοιπόν ήταν ο ουλαμός, η προσωπική φρουρά, θα έλεγα, του Άρη του Βελουχιώτη. Μάλιστα. Και ο Λάμπης Ρούπας ήταν ο νεότερος
και ο τελευταίος που επέζησε. Πότε χαιρέτησε ο Λάμπης? Το 2018. 18. Την 1η Ιουνίου. Μάλιστα. Και μάλιστα να πούμε ότι ο δεύτερος άνθρωπος που ήταν μαζί με τον καπετάνιο και που τον πέρασε για τον Άρη ήταν ο Ερμής. Ο καπετάν Ερμής, ο Πριόβολος. Ο Βασίλης Πριόβολος. Ναι. Ο οποίος ήταν και αυτός βέβαια εξαπορρίτων του Άρη και τράβηξε και αυτός των παθών του τον Τάραχο. Ακριβώς. Μαυροσκούφης ήταν. Μαυροσκούφης, ναι. Και ο Ερμής, δηλαδή ο Πριόβολος, ο Λάμπης Ρούπας και ο Ρώσιος ήταν οι πρωτεργάτες της κίνησης για το Σύλλογο Άρης Βελουχιώτης που φτιάχτηκε στη δεκαετία του 90 και ήταν σε ενέργεια μέχρι και τα τελευταία χρόνια, βεβαίως φθήνοντας το τελευταίο διάστημα, γιατί μεγαλώνουν και πεθαίνανε οι άνθρωποι που τον έφτιαξαν. Πάντως άφησε ένα πολύτιμο έργο και κυρίως άφησε κάποιες μαρτυρίες πίσω του. Όντως δημιουργήθηκε ο Σύλλογος Μνήμης Άρη Βελουχιώτη, ο οποίος στεγαζόταν στην Οδό Χαριλάου 14 στον 4ο όροφο. Ήσασταν κοντά εκεί με τη βιβλιοθήκη της Εθνικής Αντίστασης. Ναι, ήμουν μέλος και εγώ αυτής της Συλλόγου Μνήμης. Λοιπόν, θέλω τώρα να κλείσουμε την πρώτη ενότητα της εκπομπής και να ακούσουμε ένα τραγούδι αντιστασιακό που δεν είναι δικό μας. Είναι από τους βόρειους γείτονές μας, από το Αντάρτικο του Τίτο, από το Ιουγκοσλάβικο Αντάρτικο. Είναι ένα τραγούδι ακαπέλα, δηλαδή χωρίς όργανα. Εδώ δεν ξέρω πότε ηχογραφήθηκε, προφανώς πιο μετά. Ένα τραγούδι όπου μέσα από τους στίχους οι αντάρτες μιμούνται τον ήχο που κάνει το πολυβόλο και τον τρόμο που παίρνει το πολυβόλο στους φασίστες. Ένα τραγούδι το νομίζω ότι έχει κάθε θέση σε μια τέτοια εκπομπή, που είναι αφιερωμένη βεβαίως στο μαυροσκούφι τον Λάμπη Ρούπα. Ostavime kata pa anđa pa reza, ajme ne ostavi moja mitraljeza, ajme ne ostavi moja mitraljeza. Ja ću s njom da sklopim najvjerniji brak, samo nek mi pjeva traka, traka, trak, trak, samo nek mi pjeva traka, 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 traka. O ramenu visi, na srcu mi spava, kad fašiste gonim šest mi krila dava, kad fašiste gonim šest mi krila dava. Njezin gvost je topal, njen teret je lag, njezin uzvi gromki traka, traka, trak, trak, njezin uzvi gromki traka, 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 traka. Ostavi me kata pa anđa pa reza, ajme ne ostavi moja mitraljeza, ajme ne ostavi moja mitraljeza. Ja ću s njom da sklopim najvjerniji brak, samo nek mi pjeva traka, traka, trak, trak, samo nek mi pjeva traka, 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 traka. Στο κόκκινο.
Έλληνες, ακολουθήστε τον Ανταρτών τη φωνή. Είναι αυτό το τραγούδι από τα πολλά τραγούδια της αντίστασης που δεν μπόρεσαν βεβαίως να ηχογραφηθούν παρά μόνο με την άρση της λογοκρισίας, την δια του Τσαμπουκά άρση της λογοκρισίας από τη μεταπολίτευση και μετά. Και αν δεν κάνω λάθος, ήταν το συγκρότημα του Πάνου Τζαβέλα σε χοραδιακή εκδοχή εδώ, που τραγούδισε αυτό το όμορφο τραγούδι. Πολύ σωστά. Που στους παλιότερους, στους πατεράδες μας, Πέτρο, θύμιζε πολλά, διότι και αυτοί ζήσαν μεταξύ Σφύρας και Άκμονος τότε και... Ακριβώς. Και μέχρι τις 30 Μαΐου του 2018 το είχε φυλαγμένο στην καρδιά του, που πέθανε ο Μπάμπης ο Ρούπας. 7 χρόνια και μια εβδομάδα από το φευγιό του Λάμπη. Λοιπόν, πιστός μέχρι τέλους, πιστός στο μαύρο σκούφο μέχρι τέλους, το αρχείο του Χαράλαμπου Ρούπα, που το επεξεργάστηκε φιλολογικά ο Δημήτρης Δαμασκηνός, μόνιμος κάτοικος Χανίων, και τον έχουμε και στη γραμμή βεβαίως. Το επεξεργάστηκε τυπογραφικά ο Πέτρος Κουλουφάκος και τον έχουμε εδώ στο στούντιο, και είναι ένα βιβλίο που βγήκε από το παρασκήνιο. Βεβαίως, και εκείνο που πρέπει να το πούμε άλλη μια φορά είναι ότι ο κύριος Δημήτρης Δαμασκηνός, συγγραφέας, ερευνητής όσο λίγοι στην ιστορία, οργάνωσε την ύλη, έκανε τον υπομνηματισμό του βιβλίου και βεβαίως έκανε και την επιμέλεια, την ιστορική και φιλολογική, η οποία είναι άρτια. Εγώ ξέρω 3 με το τρέχον βιβλία του Δημήτρη. Ένα για το κολαστήριο της Γάβδου, το νησί του θανάτου. Βεβαίως. Ένα για τις φυλακές του Ιτζεδίν και ένα με το αρχείο του Χαράλαμπου Ρούπα. Είναι υποδειγματικά βιβλία και τον συγχαίρω και δημοσίως, και είμαι περήφανος που με θεωρεί ανάμεσα στους φίλους του δηλαδή. Και τα 3 πολυσέλιδα βιβλία, το δε τελευταίο αυτό, αποτελείται από 460 σελίδες. Το πιστό στο μαύρο σκούφο μέχρι τέλους. Μάλιστα. Δημήτρη, είσαι στη γραμμή, έτσι, για σένα μιλάμε, αλλά πρέπει να σου αποδώσουμε τα εύη. Να πω την αλήθεια, αισθάνομαι λίγο άβολα με τους τόσους επένους. Σας ευχαριστώ πάντως από καρδιάς. Σας θεωρώ βέβαια φίλος μου. Είμαι συνδεδεμένος και με το Κόκκινο και με τον Πέτρο προσωπικά, και με σένα, Αλέξη. Το θέμα είναι ότι όταν πήρα το αρχείο είχα μία, θα λέγαμε, ταλάντευση πώς να το επεξεργαστώ. Λόγω του ήταν κείμενα, δαχτυλόγραφα ή χειρόγραφα ατάκτως ερημένα, και πώς μπορούσε να γίνει και διαφορετικά, που έπρεπε να ταξινομηθούν σε κάποιες περιόδους ή τομείς που να είναι και εύληπτες στο αναγνωστικό κοινό, να μπορεί να παρακολουθήσει τη ζωή, τη διαδρομή, τους αγώνες, τις χαρές, τις λύπες αυτού του αγωνιστή στην εξέλιξή του. Τώρα βέβαια υπάρχουν κείμενα τα οποία αφορούν το πυρήνα της αντίστασης και του εμφυλίου πολέμου ή της μετεμφυλιακής Ελλάδας. Υπάρχουν όμως και κείμενα τα οποία αφορούν και προσωπικότητες του Αιγαίου και φυσικά και τη μετέπειτα δράση του Χαράλαμπου του Ρούπα. Αυτό το νόημα έχει το πιστό στο μαύρο σκούφο μέχρι τέλους, ότι μετά από 18 χρόνια φυλακή δεν υπέστειλε τη σημαία του αγώνα και συνέχισε μέσα από τη ΨΑΕΑ, την Πανελλήνια Ένωση Αγωνιστών Εθνικής Αντίστασης, Πανελλαδικός Σύνδεσμος Αγωνιστών Εαμικής Εθνικής Αντίστασης, ΨΑΕΑ. Βεβαίως. Το Σύλλογο Μνήμης Άρη Βελουχιώτη και βέβαια την ΕΣΔΟΓΕ, να αγωνίζεται για τα ιδανικά που και στα νιάτα του, ας πούμε, είχε δώσει τόσα πολλά ο ίδιος. Νομίζω ότι αυτό είναι το χαρακτηριστικό του, ότι είναι ένας άνθρωπος που είναι συνεπής και έμφορτος από τις αγωνιστικές του αξίες χωρίς να τις εξαργυρώσει. Άλλωστε, όπως ο ίδιος έλεγε, συχαινόταν την οσφιοκαμψία όσο τίποτα άλλο. Και κατά τη γνώμη μου, αυτό που αποτελεί και χαρακτηριστικό το Χαράλαμπου Ρούπα της ηθικής του στάσης είναι και η άρνησή του να παρευρεθεί την τελετή βράβευσης του από το κράτος του Ισραήλ για μια αντιστασιακή πράξη την οποία έκανε σε σχέση με την διάσωση των Εβραίων της Αιγιάλειας και τιμήθηκε από την εβραϊκή κοινότητα της Νέας Υόρκης. Όταν η κυβέρνηση τότε του Σαρών
τον κάλεσε για να τον τιμήσει, ο ίδιος, έχοντας υπόψη το τι γίνεται στην Παλαιστίνη, νομίζω ότι αυτό έχει μεγάλη επικαιρότητα, έγραψε κάτι που θέλω να σας το διαβάσω, αν δεν σας κουράζει. Βεβαίως. Γιατί νομίζω ότι δείχνει το χαρακτήρα του ανθρώπου. Λέει: «Τιμούμε το ολοκαύτωμα των Εβραίων», ο Χαράλαμπος Ρούπας. «Η εκτίμηση αυτή εκφράζεται με το ότι διακινδυνεύσαμε τη ζωή μας για να σώσουμε αρκετούς Εβραίους από τη σφαγή. Αλλά τους διαμηνήσαμε ότι δεν θα πάμε στη γιορτή για λόγους ανθρωπιάς, συναισθηματισμού και θέσεων. Δεν μπορούμε να ανεχτούμε αυτή τη σφαγή. Δεν επιπίπτουμε ευθύνες στον εβραϊκό λαό. Επιπίπτουμε ευθύνες στην κυβέρνηση Σάρων». Τότε αυτή ήταν η κυβέρνηση. Όπως σταθήκαμε τότε δίπλα στους Εβραίους που τους οδήγησαν στα κρεματόρια, έτσι και τώρα στεκόμαστε δίπλα στους Παλαιστινίους. Και δίπλα στο κομμάτι εκείνο του εβραϊκού λαού που αντιτίθεται στην πολιτική Σαρών. Δεν νομίζω ότι υπάρχει μια πιο ξεκάθαρη δήλωση που να χαρακτηρίζει και μετέπειτα τον Χαράλαμπο του Ρούπα ως έναν σπάνιο αγωνιστή που δεν εξαργυρώνει τις αξίες για τις οποίες αγωνίστηκε στα νιάτα του. Και εδώ πέρα θέλω να σημειώσω το εξής. Όντας ο Χαράλαμπος Ρούπας στο Εθνικό Συμβούλιο για τη Διεκδίκηση των Οφειλών της Γερμανίας προς την Ελλάδα, που όταν μας κάλεσε ο Μανώλης ο Γλέζος να το επανδρώσουμε αυτό το σχήμα, το Εθνικό Συμβούλιο, είμαστε στην κίνηση Ενωμένη Εθνική Αντίσταση τότε, με πρόεδρο τον Γεώργιο Αλέξανδρο Μαγκάκη και τον Πέτρο τον Αντέο Γενικό Γραμματέα. Αργότερα έγινε ο Βαγγέλης ο Μαχαίρας, Γενικός Γραμματέας. Λοιπόν, ο Κώστας ο Παπαγιαννάκης, ο οποίος ήταν πρόεδρος του Δημοκρατικού ΕΔΕΣ και έτσι ήταν στην κίνηση Ενωμένη Εθνική Αντίσταση, μεταφερθήκαμε ακριβώς οι ίδιοι τα ίδια άτομα στο Εθνικό Συμβούλιο. Ο κύριος Παπαγιαννάκης αποδέχτηκε και πήρε το βραβείο του Τιμίου των Εθνών, αυτό που έδιναν το παράσημο οι Εβραίοι τότε. Ο Μπάμπης ο Ρούπας το αρνήθηκε μέχρι τέλους. Πιστός μέχρι τέλους, στο μαύρο σκούφο, αυτό που λέει και ο τίτλος του βιβλίου, το καταλαβαίνουμε, και οι αναλογίες είναι ανατριχιαστικά κοντινές με αυτά που διαβάζουμε κάθε μέρα σήμερα και ανατριχιάζουμε βέβαια. Θα ήθελα πάντως να πούμε μερικά πράγματα ακόμα, Δημήτρη και Πέτρο. Είπαμε για την καταπληκτική πρώτη συνάντηση μεταξύ του καπετάνιου, του Άρη Βελουχιώτη, και του νεαρού Μπάμπη Ρούπα εκεί στο χωριό της Αράχοβας, όπου τον έχρισε μαυροσκούφι, του φόρεσε και το τιμητικό μαύρο σκούφο, και έκτοτε ήταν ο κρυπτογράφος και ο αλληλογράφος, δηλαδή ο εξαπορρίτων. Ναι. Για κατούριμα που λέει ο λόγος να πήγαινε ο καπετάνιος, το ήξερε ο Λάμπης. Δεν ξέρω αν το λέω. Πολύ σωστά. Πράγματι. Πολύ σωστά. Πράγματι. Επομένως η μαρτυρία του έχει μεγάλη ιστορική αξία. Είναι ντοκουμέντο. Με έναν τρόπο, γιατί βέβαια μπορεί κανείς να την ελέγξει, να τη διασταυρώσει. Εννοείται, πάντα γίνεται αυτό σε μια μαρτυρία ή στα πανεμονεύματα, αλλά νομίζω ότι έχει την αξιοπιστία ενός αυτόπτη και αυτίκου. Βεβαίως. Από πρώτο χέρι μάρτυρα. Τι της συνέβη στον Χαράλαμπο Ρούπα με την απελευθέρωση? Λίγους μήνες μετά έφυγαν οι Γερμανοί, έφυγαν οι Ιταλοί. Και μετά από προδοσία, βεβαίως σε αυτά τα χρόνια, στη Λευκή Τρομοκρατία που λέμε, συνελήφθη ο Μπάμπης ο Ρούπας μετά από προδοσία στην Αχαΐα και μεταφέρθηκε στις φυλακές της Πάτρας. Εκεί βασανίστηκε με εντολή του Προέδρου της Δημοκρατίας μας κάποτε, του Στέφανου Στεφανόπουλου, ο Μπάμπης ο Ρούπας στο ίδιο δωμάτιο με την Ελένη Κιβέλου, αργότερα Καμουλάκου, Ελένη Καμουλάκου. Μια φορά όταν είχαμε πάει να δούμε με τον Μπάμπη το Ρούπα, εμείς οι δυο, τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, για λόγους του Εθνικού Συμβουλίου. Μιλάμε για τον Κωστή Στεφανόπουλο και όχι τον Στέφανο. Όχι τον Στέφανο Στεφανόπουλο, σωστά έκανε λάθος, ναι. Εγώ τον Κωστή Στεφανόπουλο. Ναι. Λοιπόν, να πάμε να τον δούμε για μια δουλειά για το Εθνικό Συμβούλιο Διεκδίκησης των Οφειλών της Γερμανίας προς την Ελλάδα και μάλιστα για τους ομήρους, που εμείς είχαμε αναλάβει αυτό το τομέα με τον Μπάμπη το Ρούπα και τον Κώστα τον Παπαγιαννάκη. Του αναφέρθηκε, του λέει: κύριε Πρόεδρε, είμαι ο Χαράλαμπος Ρούπας. Και ο Στεφανόπουλος λέει: μα κάτι μου λέει αυτό το όνομα.
Λέει βεβαίως, κύριε Στεφανόπουλε, σας λέει, ήσασταν στην Πάτρα, ήσασταν κατώτερος αξιωματικός τότε και με εντολή δική σας βασανίστηκα εγώ και η ελληνική κυβέρνηση. Ναι. Και δώσανε βεβαίως μετά τα χέρια. Εντάξει. Γιατί και η μετέπειτα πορεία του Κωστή Στεφανόπουλου, για να είμαστε δίκαιοι, ήταν καλύτερη από την νεανική του βέβαια, και ως πρόεδρος ήταν αυτός που θυμόμαστε και τιμούμε. Όπως λέει και ο λαός μας, τα στερνά τιμούν τα πρώτα. Ναι, αλλά και τα πρώτα δεν μηδενίζονται, αλλά μην πιάσουμε αυτή τη συζήτηση. Όχι, ο καθένας κάνει ό,τι κάνει και κρίνεται και για τα νεανικά του και για τα γεροντικά του, ας πούμε. Ο Χαράλαμπος Ρούπας ήταν άψογος και 18χρονος και 88χρονος. Ναι. Από ποιες φυλακές πέρασε ο Χαράλαμπος Ρούπας, Δημήτρη? Νομίζω πέρασε και από τα λιμέρια τα δικά σας, από το Ιτζεδίν, έτσι? Ναι, εγώ να πω την αλήθεια, δηλαδή τον επεσήμανα και τον εντόπισα ως πολιτικό κατάδικο στις φυλακές του Ιτζεδίν, στο Καλά Μηχανίων. Από εδώ που μια μεγάλη ομάδα πολιτικών κρατουμένων έκαναν τις διακοπές τους, όπως χαρακτηριζόταν. Με έξοδα του ελληνικού κράτους. Ναι. Με έξοδα του ελληνικού κράτους. Να πούμε αυτό που αναφέρθηκε στην αρχή, που δεν ήταν καθόλου αστείο, ότι σε 2 κακουργοδικεία, Πάτρας και Κορίνθου, καταδικάστηκε σε θάνατο, και αν δεν υπήρχε η παρέμβαση της Σοβιετικής Ένωσης το 1948, θα είχε εκτελεστεί όπως και δεκάδες άλλοι αγωνιστές, θανατοποινήτες, που κοιμούντουσαν το πρωί και δεν ήξεραν αν θα είναι ζωντανοί την επόμενη μέρα. Πέρασε από αρκετές φυλακές, Κεφαλινίας, Αίγινας, βέβαια στο Ιτζεδίν, Κέρκυρας βεβαίως. Γενικά το μετεμφυλιακό κράτος είχε μια πολιτική να μην αφήνει για μεγάλο χρονικό διάστημα τους πολιτικούς καταδίκους στην ίδια φυλακή, αλλά να τους μετακινεί και για να διαλύει τις σχέσεις που έχουν αναπτύξει στην ομάδα συμβίωσης κρατουμένων, αλλά και τις επαφές που είχαν με τις τοπικές οργανώσεις, και να μην μπορούν έτσι δηλαδή οι ίδιοι να παλέψουν για την βελτίωση των συνθηκών της ζωής τους κάτω από καλύτερες συνθήκες. Αυτό που είναι συγκλονιστικό βέβαια για τους πολιτικούς κρατούμενους στο σύνολό τους, αλλά και για τον Χαράλαμπο του Ρούπα, είναι η συμπεριφορά τους στις φυλακές της Κεφαλινίας, όταν έγιναν οι καταστροφικοί σεισμοί της Κεφαλινίας που ισοπεδώθηκαν 3 νησιά του Ιωνίου Πελάγους και γκρεμίστηκαν και οι ίδιες οι φυλακές. Ευτυχώς οι ίδιοι φυλακισμένοι, μετά από διαβήματα προς τη διοίκηση, αν και στην αρχή δεν ήθελαν οι διοικητές τους, μπόρεσαν να στρατοπεδεύσουν σε έναν χώρο έξω από το στρατόπεδο, προηγούμενο βεβαίως, πριν καταπλακωθεί εντελώς η φυλακή και τα κελιά τους από το σεισμό. Και όχι μόνο αυτό, αλλά βοήθησαν τους ντόπιους που βρίσκονταν κάτω από φρικτές απάνθρωπες συνθήκες, με έναν σεισμό που είχε ισοπεδώσει τα πάντα, στην αντιμετώπιση των άμεσων αναγκών από ιατρικής απόψεως, από άπλωσης παροχής νερού, περίθαλψης των τραυματιών και γενικότερα δηλαδή οργάνωση της ζωής στα αντίσκηνα, ας πούμε, που είχαν στηθεί στην Κεφαλονιά. Δηλαδή αυτή ήταν μια, θα λέγαμε, αξιοπρόσεκτη ενέργεια που έκαναν οι ίδιοι οι πολιτικοί κρατούμενοι, που στο κάτω-κάτω της γραφής στο μετεμφυλιακό κράτος δεν τους είχε συμπεριφερθεί, ναι, και με την καλύτερη... Βέβαια. Αν δεν κάνω λάθος, Δημήτρη, ο Χαράλαμπος Ρούπας ήταν παρόν ως κρατούμενος στις φυλακές της Κεφαλονιάς όταν έγινε η περιβόητη και απάνθρωπη αναγκαστική σύντηση των κρατουμένων. Δηλαδή αυτό το πράγμα που είναι, πώς να το πω, ναζιστικής έμπνευσης. Δηλαδή της αναγκαστικής σύντησης, ναι, με όλα τα... των ανθρώπων που έκαναν απεργία πείνας, των κομμουνιστών απεργών πείνας. Γι' αυτό έχει γράψει 2-3 κείμενα, δηλαδή στην ενότητα που αφορά την ζωή του στη φυλακή, που την έχουμε με τίτλο 18 χρόνια φυλακή μετά την απελευθέρωση, 1946-1964. Αναφέρεται ακριβώς αυτή την εμπειρία στο Δρέπανο ή Δράπανο, Αγίο πολιτικών κρατουμένων, γιατί ακριβώς η διοίκηση εκείνη την περίοδο, για να σπάσει την απεργία πείνας των πολιτικών κρατουμένων που είχαν αιτήματα αναγνώρισης πολιτικής φύσης των αργημάτων των
των πράξεών τους, ας πούμε, και καλυτέρευση των συνθήκων, προχώρησε στην αναγκαστική σύντηση, που ήταν δηλαδή μια βάρβαρη πράξη, με την έννοια ότι δένονταν οι κρατούμενοι χειροπόδαρα από τους νοσοκόμους και το αστυνομικό προσωπικό, και με σωληνάκια, τα οποία περνούσαν από τη μύτη, παρακαλώ, για να μην υπάρχει καν δυνατότητα αντίστασης από τον κρατούμενο, ή από το στόμα, σε πολύ σπάνιες περιπτώσεις έκαναν αναγκαστικά την διοχέτευση του υγρού, συνήθως γάλακτος ή νερού. Και καταλαβαίνουμε τι σημαίνει αυτό όταν ένας άνθρωπος έχει να φάει 20 ή 25 μέρες, έχει λήψη τροφής. Αυτό μπορεί άνετα, σίγουρα, σε πολλές περιπτώσεις να προκαλέσει πνευμονική εμβολή, δηλαδή να κάνει ο θάνατο, όπως συνέβη σε αρκετούς από αυτούς που ψηφίστηκαν αναγκαστικά. Είναι ένα μέτρο βάρβαρης, όπως είπες και εσύ, Αλέξη, ναζιστικής εμπνεύσεως. Ναι. Ο Περικλής Ροδάκης έχει γράψει ένα βιβλίο αναφορικά με την αναγκαστική σύντηση. Νομίζω αυτό το κείμενο έχω υπόψη μου, που μιλάει εύγλωτα για το γεγονός. Ναι, όπου κατά την είσοδο ή περισσότερο στην ανάσυρση πλέον του σωλήνα, γιατί αυτό το σωληνάκι που ανέφερες, Δημήτρη, ήταν μέγεθος ενός δακτύλου, το οποίο έμπαινε από τη μύτη ή από τον φάριγγα, από το στόμα. Λοιπόν, και είχαμε θανάτους ακριβώς την ώρα της ανάσυρσης, διότι το υγρό διοχετευόταν στους πνεύμονες, δεν μπορούσε να αναπνεύσει ο άλλος καλά. Ο δε ίδιος ο Περικλής Ροδάκης μιλάει για τη δική του την περίπτωση, όπου 5 άτομα πέσανε πάνω, τον ρίξανε κάτω, ένας καθόταν στην κοιλιά του, ένας καθόταν στο στήθος του και οι άλλοι του κρατάγανε χέρια και πόδια για να μπορέσουν να του παροχετεύσουν το υγρό αυτό. Αυτά. Τα πεπραγμένα του μετεμφυλιακού ελληνικού κράτους, τα οποία καλό είναι και να μην ξεχαστούν. Δηλαδή, καλό είναι να γυρίζουμε σελίδα, αλλά όχι και να ξεχνάμε, λέω εγώ. Έτσι, θα συμφωνήσετε, φαντάζομαι. Γι' αυτό προσέχουμε, ας πούμε, και γι' αυτό προσπαθούμε, και για την αστερητικό λύθη, αλήθεια δηλαδή. Μάλιστα. Λοιπόν, φτάνουμε στο τέλος της εκπομπής σιγά σιγά, κύριοι, αγαπητοί φίλοι δηλαδή, Πέτρο και Δημήτρη, Δημήτρη και Πέτρο. Μιλάμε για ένα σπουδαίο άνθρωπο. Τον είχα συναντήσει μία φορά πριν από 10-12 χρόνια και χρωστάω χάρη στον παλιό μου μαθητή και συναγωνιστή ισοβίως, τον Γιώργο τον Μακρύ, που μου τον σύστησε και με σύστησε μάλλον σε εκείνον, γιατί αυτός ήταν το σεβάσμιο πρόσωπο, και έχω μία άμεση εποπτεία του τι ήταν αυτός ο άνθρωπος και τι αντανακλούσαν τα μάτια του. Γιατί μέσα από τα μάτια καταλαβαίνεις πολλά, ειδικά από ανθρώπους που έχουν περάσει αυτή τη διαδρομή ζωής, όπως ο Χαράλαμπος Ρούπας. Να ξαναπούμε ότι το βιβλίο λέγεται «Πιστός στο μαύρο σκούφο μέχρι τέλους» και θα παρουσιαστεί πρώτη φορά στο Αίγυο στις 21 Ιουνίου ενεστώτος έτους. Αίγυο, 21 του μηνός, ημέρα Σάββατο. Ημέρα Σάββατο. Έτσι. Θα είσαστε και οι δύο εκεί. Βέβαια, για να το παρουσιάσουμε. Για μένα είναι μάλλον δύσκολο ημέρα εκπομπής, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Υποθέτω ότι θα κάνουμε και μια εκδήλωση στην Αθήνα. Εκεί θα δώσω το παρόν να σας δω, ρε παιδιά. Το πρώτο δεκαήμερο του Οκτώβρη θα γίνει. Ωραία. Οπότε θα είναι μεγάλη χαρά να συναντηθούμε εκεί. Βεβαίως. Συνεχίστε την καλή δουλειά λοιπόν, κύριοι. Κάνετε πολύ καλές έρευνες, μας παραδίδετε τόμους, μονογραφίες που έχουν πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και λύνουν απορίες ή μας διαφωτίζουν για ανθρώπους που τους ξέραμε και δεν τους ξέραμε, όπως το Χαράλαμπο Ρούπα, ας πούμε, όπου τώρα πια έχουμε ένα τόμο που είναι αφιερωμένο σε εκείνον και ξέρουμε, άμα θέλουμε να μιλήσουμε για εκείνον, που θα αναδρέξουμε. Τη δουλειά αυτή την κάνει ο Δημήτρης, έτσι, ο Δαμασκηνός, εγώ απλά συνεπικούρω. Ωραία. Να ακούσουμε και το ίδιο το Λάμπη Ρούπα, σε μια αποστροφή από εκείνη τη συνέντευξη που μου παρέδωσε ο Γιώργος Μακρύς, απαντάει στο ερώτημα πώς θέλει να θυμόμαστε σήμερα τον πρωτοκαπετάνιο τον Άρη Βελουχιώτη. Όχι βρε. Να θυμόμαστε. Να αναγνωρίσει τις ικανότητές του ως στρατιωτικός και πολιτικός νους. Τη μνήμη του να μην τη θάβουν οι σκοπιμότητες οι πολιτικές
και ιδιαίτερα να μην τον θάβουνε ανάξιοι άνθρωποι οι οποίοι κάποτε συμπολέμησαν με αυτόν. Ο Άρης είναι η κορυφαία προσωπικότητα, σαν τέτοια τον αναγνωρίζω, στην περίοδο της κατοχής και η μνήμη του στην περίοδο μετά την κατοχή μέχρι σήμερα που μιλάμε. Αριά στενάζουν τα βουνά, ο ήλιος σκοτεινιάζει, το δόλιο το μικρό χωριό και πάλι ανταριάζει. Αμποκοπούν χρυσά σπαθιά, πέφτουν ντουφέ κι ανάρια, ο Άρης κάνει πόλεμο, αντάρτες παλικάρια. Έλα βρε άπιστε Ιταλέ, κορόιδο Μουσολίνι, να μετρηθούμε εδώ μαζί, να ειδείς το τι θα γίνει. Δεν έχεις γέρους κι αρρωστούς, μικρά παιδιά να σφάξεις, μη δε κορίτσια ντρόπαλα, ούτε χωριά να κάψεις. Ανάδες για να τυραννάς, στη μέση στο παζάρι, έχεις μπροστά σου σήμερα τον καπετάνιο Άρη. Που γρήγορος σαν τον αϊτό, σαν το γοργό τα γέρη, προδότες έσφαξε πολλούς με δίκοπο μαχαίρι. Προδότες έσφαξε πολλούς με δίκοπο μαχαίρι.